Το ερώτημα, Αντώνη, είναι Ελλάς-Ρωσία συμμαχία στα ενεργειακά. Σε αυτό προσβλέπουν οι Ρώσοι, αλλά με τους δικούς τους όρους, όπως φαίνεται. Σήμερα στη Θεσσαλονίκη, στο πρώτο ελληνορωσικό φόρουμ, ο Ρώσος πρόξενος, Αλεξέι Ποπόφ, είχε μια δήλωση με πολλούς αποδέκτες, με μήνυμα προς πολλούς αποδέκτες. Είπε συγκεκριμένα, αν τελικά επικρατήσουν τα επιχειρηματικά κριτήρια για την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΠΑ και του ΔΕΣΦΑ, τότε αυτές οι δύο μεγάλες ελληνικές εταιρείες φυσικού αερίου θα πάνε στην Gazprom και τις σύντες μεγάλες ρωσικές ενεργειακές εταιρείες. Γιατί είπε αν επικρατήσουν τα επιχειρηματικά κριτήρια. Γιατί? Είπε συγκεκριμένα, δηλαδή αν θέλουμε να το μεταφράσουμε, ότι εάν θέλετε τα λεφτά μας, που είναι τα επιχειρηματικά κριτήρια, τότε καλώς. Θα πάνε σε εμάς, θα έρθουν σε εμάς, στους Ρώσους. Εάν όμως επικρατήσουν άλλου είδους κριτήρια, όπως είναι τα πολιτικά κριτήρια, τα εγχώρια, τα ευρωπαϊκά και γενικότερα, ευρύτερα, τα δυτικά πολιτικά κριτήρια, τότε δεν θα έρθουν σε εμάς αυτές οι δύο μεγάλες εταιρείες. Κοντός ψαλμός Αλληλούια, σε δύο εβδομάδες, στις 29 Μαΐου, είναι η καταληκτική ημερομηνία και τις δεσμευτικές προσφορές προς ιδιωτικοποίηση των δύο μεγάλων αυτών εταιριών, της ΕΔΕΠΑ και του ΔΕΣΦΑ. Μένει να δούμε λοιπόν, Μάρθα, σε ευχαριστώ πολύ.